Φίλοι μου, γεια σας από το μποστάνι του νυχτερινού αγρότη. Είναι μεσημεράκι, βροχερός ο καιρός, αλλά ο νυχτερινός αγρότης δεν χαμπαριάζει από λίγο νερό και από λίγο κρύο. Είμαστε εδώ, σας δείχνω μερικά μπατζαράκια γιατί περίσσεψε ο σπόρος και τον βάλαμε εδώ στην άκρια στο κρεβάτι που έχουμε φτιάξει. Είναι το τέταρτο φύτεμα για μαρουλάκια. Μόλις κόψαμε λάχανα, φυτέψαμε κατευθείαν μαρουλάκια. Εδώ έχουμε λάχανο κόκκινο, το οποίο το έχουμε σκεπάσει γιατί λόγω το ότι έχουμε ψηλές θερμοκρασίες το καλύβουμε γιατί ανοίγουν τα φύλλα τους. Αυτός είναι ένας τρόπος στο οποίο το συντηρούμε όσο μπορούμε περισσότερο. Εδώ έχουμε ένα λαχανικό που κόβεται φετούλες, είναι το τελευταίο και μπαίνει στη σαλάτα και ωραίος μεζές για ρακί.